Σου έχουν ζητήσει ποτέ φακελάκι για χειρουργείο? Για άλλη μια φορά έρχεται στην επικαιρότητα περιστατικό χρηματισμού γιατρού σε δημόσιο νοσοκομείο. Και αναρωτιέμαι, γιατί ο γιατρός ενός δημόσιου νοσοκομείου δεν έχει να πληρώσει ενίκιο, ρεύματα ή προσωπικό, με μόνιμη θέση δεν έχει να αγχώνεται για τη δουλειά του ή για αν θα έχει ασθενείς αύριο. Κι όμως, μερικοί ζητούν φακελάκι εκμεταλλευόμενοι τη θέση τους ή απλά την ανάγκη των άλλων. Και μην ξεχνάμε, οι δημόσιοι γιατροί έχουν πλέον το δικαίωμα να δουλεύουν και στον ιδιωτικό τομέα. Συνεπώς, όταν έχεις την επιλογή, το φακελάκι δεν είναι απλώς μια αδικία. Είναι προδοσία της θέσης που υπηρετεί κάποιος, της εμπιστοσύνης των ασθενών, αλλά και προσβολή σε όλους τους συναδέλφους που όχι απλά τιμούν τον όρκο του Ιπποκράτη, αλλά παλεύουν να σταθούν ο καθένας στο χώρο του. Ποια είναι η άποψή σας? Εσείς έχετε έρθει ποτέ αντιμέτωποι με παρόμοια περιστατικά?